στους αμπελόκηπους Θεσσαλονίκης. Πωλείται διαμέρισμα 77 τετραγωνικά μέτρα. Εδώ είναι ο χώρος του σαλονιού. Αποτελείται λοιπόν από 2 υπνοδωμάτια. Η κουζίνα είναι ξεχωριστή. Έχουμε 2 υπνοδωμάτια. Το διαμέρισμα είναι διαμπερές. Η θέρμανσή του είναι ατομική αερίου. Υπάρχει κλιματισμός. Βρίσκεται πολύ κοντά στην πλατεία. Δηλαδή βρίσκεται κοντά σε στάσεις, σε αγορά, σε σχολεία. Το μπαλκόνι του. Είναι στον πρώτο όροφο. Στην οικοδομή έχουμε μόνο 2 διαμερίσματα. Στον πρώτο και στο δεύτερο. Και η τιμή του είναι στις 88.000. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να καλέσετε στο 2310 721 621 ή στο 6909 408 567. Σας ευχαριστώ πολύ.